Καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast. Είμαστε στο 10ο podcast. Έχουμε μαζέψει πολλά από τα νέα της εβδομάδας και είμαστε έτοιμοι να τα πούμε εντάχει παρέα με τον Χρήστο. Γεια σου, Χρήστο. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας, ό,τι ώρα μας βλέπετε, ό,τι ώρα μας δείτε. Από το εξοχικό ίντερνετ. Λοιπόν, έχουμε μερικά πολύ καυτά και ωραία θέματα να μιλήσουμε σήμερα. Ας ξεκινήσουμε από τα hardware θέματα που έχουμε τους Ryzen 9000. Σίγουρα ένα πολύ σημαντικό θέμα που νομίζω ότι θα το συζητήσουμε ακόμα και μετά, αλλά και τους επόμενους μήνες, όταν αποφασίσουμε να κάνουμε ένα podcast ξανά. Είχαμε λίγο ένα μεγάλο χρονικό διάστημα αποχής. Έχουμε επίσης και το θέμα της RTX 5080, RTX 5090, δύο σημαντικές κυκλοφορίες που ετοιμάζονται και στην Computex, θα μάθουμε περισσότερα, αλλά και αργότερα, θα μιλήσουμε και για αυτές. Τα προβλήματα των Intel που παθαίνουν κοκομπλόκο όταν τα τρέχεις σε κανονικά settings, όταν απλά χρησιμοποιείς τον υπολογιστή σου, λοιπόν, κρασάρουνε. Από ό,τι φαίνεται είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολλά CPU και όχι μόνο το 14900 KS που έχει boost clock, turbo clock στα 6 GHz, ας πούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε από Ryzen 9000. Λοιπόν, όσοι γνωρίζετε από Ryzen 9000, ξέρετε όσα ξέρουμε κι εμείς. Δηλαδή σχεδόν τίποτα. Πιο βασικό πράγμα που ξέρουμε είναι ότι θα βασίζονται στη Zen 5 αρχιτεκτονική και θα μπαίνουν στις μητρικές που έχουμε ήδη στο σπίτι μας. Αυτό κι αν είναι το καλό. Λοιπόν, έχουν support για το AM5, DDR5, όλα παραμένουν ίδια. Support για τις X670 κανονικά, οπότε και V650 και Α620 άμα δυστυχώς είσαι λίγο πιο καημένος και έχεις κόψει πάρα πολύ. Άμα το budget είναι πολύ... πολύ σφιχτό. Ναι. Αν τα καβούρια έχουν αρχίσει να βγαίνουν από την τσέπη. Να τσιμπάνε το χέρι που προσπαθεί να μπει μέσα. Άσε με να πάρω την high-end πλατφόρμα. Άσε με. Φύγε. Πάνε να δαγκώσουνε. Λοιπόν, το σημαντικό επίσης για αυτή την κυκλοφορία είναι ότι έρχεται μάλλον μέσα στο καλοκαίρι. Θα προλάβει την Intel και τους δικούς της επεξεργαστές που θέλει και αυτή μέσα στο φθινόπωρο να τους κυκλοφορήσει. Πιστεύω όμως ότι ρεαλιστικά ή τέλη Αυγούστου ή ακόμα και Σεπτέμβριο μπορεί να τους δούμε τους Ryzen. Αυτό που με κάνει να πιστεύω ότι μπορεί να έρθουν νωρίτερα μάλλον είναι ότι πολλοί motherboard makers και MSI και Gigabyte και Asus στα site τους μέσα βλέπεις έχουν ήδη ξεκινήσει τα BIOS rollouts που λένε updated for next gen CPU, προσπαθώντας να μην πούνε πολλά και το αφήνουν έτσι. Το θέμα είναι ότι ξέρεις, οποιοδήποτε μπορεί να κατεβάσει το BIOS, να το περάσει στη μητρική και να είναι έτοιμος, ρε παιδί μου, να κάνει ένα έτσι και έτσι σχεδόν και να αλλάξει το CPU του με ένα καινούριο. Αν και δεν θα το προτείναμε γενικότερα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα με το που δούνε ανέβασα ας πούμε η Asus καινούριο BIOS update, ας το κάνω, ας το δοκιμάσουμε καινούργιο επεξεργαστή. Δηλαδή, πολύ σωστό. Μπορεί να υπάρχουν αρκετά προβλήματα, αλλά οπότε δώστε λίγο χρόνο. Πάντα. Ισχύει αυτό. Στον ενθουσιασμό. Αλλά ναι, είναι πολύ θετικό αυτό. Συγκρατημένος ενθουσιασμός πάντα, γιατί προφανώς βάζεις ένα BIOS που υποστηρίζει ένα CPU που δεν έχεις. Αυτό από μόνο του θα πρέπει να είναι ένα μικρό red flag. Όχι να κινεί υποψίες, αλλά υπομονή, έρχεται. Είναι καλό, αλλά υπομονή. Σίγουρα. Πάντα ξέρουμε ότι τα πρώτα BIOS όταν έρχονται για τέτοιες μητρικές, για τέτοιες κυκλοφορίες, είναι λίγο, ξέρεις, βρίσκουν τα πρώτα πατήματά τους. Ακόμα και οι εταιρείες δεν έχουν του κοινού την άποψη. Δηλαδή δεν το έχουν το chip, 50.000 άνθρωποι για να πάρουν feedback. Και το Reddit είναι μεγάλο μέρος για να πάρεις feedback για κάτι τέτοιο. Κοίτα να δεις τώρα τι συμβαίνει με αυτά τα chip. Θα είναι Zen 5, αυτά υπόσχονται υψηλότερο IPC και έχει και ελαφρώς υψηλότερες συχνότητες. Αυτό είναι πιο πολύ φήμη, αλλά θα επιβεβαιωθεί. Και πέρα από το ότι θα έχουν support για τις τωρινές μητρικές, τις 600 series, θα λέγεται, και δεν έχει επιβεβαιωθεί αυτό, ότι θα μας δείξει και ένα καινούριο chipset, το οποίο θα έχει USB 4, ξέρεις, η συνδεσιμότητα θα είναι πιο σύγχρονη. Αυτό. Κοίτα, καλό είναι αυτό, γιατί ναι μεν έχουμε αρκετές μητρικές τώρα στην αγορά που έχουν, ξέρεις, άπειρες M.2, τα PCIe lanes της πλατφόρμας των AMD είναι πάρα πολύ χρήσιμα και αρκετά. Είναι περισσότερα, ναι. Το κομμάτι των high-end επιδόσεων στις USB είναι κάτι που έχει πατώσει, ας πούμε. Είναι πολύ στάσιμο εδώ και πάρα πολύ καιρό. Πλέον είναι, ναι.
Οπότε θα θέλαμε ίσως να δούμε κάτι καινούριο σε αυτό το κομμάτι. Η λιθογραφία μέχρι στιγμής λέγεται ότι θα είναι 4 νανόμετρα ή 3 που θα είναι της TSMC. Θα δείξει αυτό πώς θα πάει. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι η Zen 5 θα έχει μεν διαφορές από τη Zen 4. Κάποιες θα είναι υπαρκτές, κάποιες θα έχουν μεγάλο hit. Αλλά ψάχνει η AMD, αυτό που διάβασα κιόλας και σε πολλά μέσα, είναι ότι ψάχνει να βρει τρόπους να την κάνει ακόμα καλύτερη στην επόμενη γενιά, γιατί θα αρχίσει να είναι και αυτή στάσιμη. Έχει τερματίσει, σαν να λέμε, το R&D της, που είναι ένα μικρό ζήτημα. Computex σε 2 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος, είναι τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου και φέτος. Ναι. Ναι. Οπότε εκεί θα είναι όλα. Έχει ετοιμάσει και keynote η AMD και έχει ετοιμάσει keynote νομίζω και για τις κάρτες. Οπότε θα μιλήσει και για αυτό το κομμάτι. Θα έχουμε κι εμείς άρθρα σχετικά. Καλά, σίγουρα, είναι, ξέρεις, οι φάσεις που μετά από τέτοιες μεγάλες εκθέσεις έχεις ένα μπαράζ από ναι, πυροβολούν όλες οι εταιρείες. Τα πάντα. Δεν προλαβαίνεις. Πάντα συμβαίνει αυτό. Πάμε στο επόμενο θέμα. Πάμε. Πλησιάζει η κυκλοφορία των Nvidia GTX, Nvidia GeForce RTX 5090 και 5080. Σας έλειψε. Σας λείψαμε. Η αλήθεια είναι ότι η Nvidia μας έλειψε, γιατί κοίτα, η τελευταία φορά που ήταν relevant, ας το πούμε, ήταν το 2020, αρχές 23, ίσως τέλη του 22 που ανακοινώθηκαν, να το γράφουμε και εδώ πέρα, 12 Οκτωβρίου του 22 κυκλοφόρησε 4090. Κοντεύουν 2 χρόνια, έτσι. Μιλάμε, είναι καιρός, ρε παιδί μου, από τότε που βγήκε. Εν τω μεταξύ, δεν μου φαίνεται τόσο. Έχω την εντύπωση ότι ήταν πολύ λιγότερο, δεν ξέρω γιατί. Ναι, λιγότερο, πολύ λιγότερο. Ναι. Και λέω, με τα launch, relaunch και τη super που βγήκαν το καλοκαίρι. Ναι, ακριβώς. Ναι. Ξέρεις τι, αυτό το έχουν πετύχει αυτό. Μπράβο, ναι. Είναι ένα case study αυτό. Το ότι σου μοιάζει ότι βγήκαν σαν χθες σημαίνει ότι αυτό με το refresh δουλεύει, αν το καλοσκεφτείς. Ναι. Παραμένουν σχετικές, ακόμα και σήμερα. Παραμένουν σχετικές, αλλά τραβάει το κοινό από την άποψη ότι ωραία, νέα κάρτα, εμείς νέα μοντέλα. Εμείς είμαστε mainstream, ας το πούμε mainstream enthusiasts με λίγες παραπάνω γνώσεις, ρε παιδί μου, και μας κρατάει εμάς. Σκέψου τώρα ο άλλος που κοιτάζει ανά 6 μήνες τι κάρτες κυκλοφορούν, αν θα τον πιάνει ή όχι. Εγώ πιστεύω θα τον πιάνει εύκολα. Αυτό το πιάνει σίγουρα, αυτό το κοινό. Ναι. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Κοίτα, κατά βάση λένε ότι 5080 θα είναι σαν τη 4090 ή ένα τσακ λιγότερο και πολλές AI ideas χωμένες και σφινωμένες μέσα στο Blackwell πυρήνα. Η αρχιτεκτονική θα λέγεται Blackwell. Έχει ήδη ανακοινωθεί, να πούμε, για το high performance computing κομμάτι, τα HPC. Υπάρχουν ήδη, δηλαδή, προφανώς δεν υπάρχουν στα χέρια πολλών εταιριών, αλλά έχουν ήδη δείγματα. Η Google στο keynote που έκανε πριν μια εβδομάδα σχεδόν μας έδειξε ότι τα συστήματά της, που είναι τα AI συστήματα που ανακοίνωσε και για το Google Search, το οποίο ίσως το αναφέρουμε μετά λιγάκι, βασίζεται σε Blackwell GPUs για να κάνει όλο αυτό το matrix των πραγμάτων με το AI και το machine learning. Οπότε στην ουσία θα δούμε ακόμα περισσότερους AI πυρήνες στις νέες κάρτες και βλέπουμε ότι με αυτό το πράγμα, όσο η AMD είναι χαλαρή και κάθεται, δεν βλέπουμε να υπάρχει ανταγωνισμός στο κομμάτι. Η Nvidia δίνει πόνο, ναι. Και πόσο μάλιστα όντως με το AI έχει ανέβει πάρα πολύ. Ναι, είδες τι έχει, δηλαδή RTX για το video upscaling, για μέσα στο game. Το ChatGPT 4o, αυτό, κάτι έχει να κάνει με αυτό η Nvidia. Ναι, η OpenAI με το GPT-4o βασίζεται στο DGX, την πλατφόρμα της Nvidia, που έχει παλιότερες GPUs, αλλά αν μπορούν να ανανεωθούν. Ναι, και εδώ είναι το σχετικό άρθρο. Congratulations to OpenAI. Ναι, μπράβο, αυτό. We're proud of το DGX. Η DGX πλατφόρμα είναι χρόνια, σκέψου, υπάρχει σαν ονομασία, σαν brand name, απλά ξέρεις, ανανεώνεται με φρέσκο hardware, παιδί μου, κάθε φορά. Ωραίο και το λανσάρισμα της OpenAI για το GPT-4o και παρένθεση να πούμε ότι, μιας και πιάσαμε κάρτες και AI, ότι η test φάση για κάμποσα tokens δίνονται δωρεάν σε όλα τα accounts μέσα στη μέρα, οπότε
ο οποιοσδήποτε χρήστης μπορεί να χρησιμοποιήσει το 4O χωρίς να πληρώσει τίποτα. Ναι. Αυτό είναι επίσης. Κάτι που και με το 4 έπρεπε, είχες νομίζω έναν συγκεκριμένο αριθμό από free. Ναι, στην αρχή του μετά έγινε όλο επιπληρωμή και δεν σ' άφηνε και τώρα για όλους είναι το 3,5. Ναι. Είναι το 3,5. Πού δουλεύει για τον απλό χρήστη, δεν έχει κανένα πρόβλημα δηλαδή. Καλά, εντάξει, ναι, άμα θες απλά δεν χρειάζεται για coding, ξέρω εγώ, γράψω μου ένα σενάριο. Ναι. Τώρα αν μιλάμε για πολύ πιο σύνθετα, εντάξει. Ναι, το αναφέρει σαν πιο, πώς το λέει, σαν πιο smart. Σαν πιο smart και efficient. Πιο efficient αποτελέσματα. Ενώ το άλλο δεν είναι smart, ας πούμε, είναι όχι, μόνο efficient. Σε ποιο επεισόδιο ήταν που είχαμε πει για την... που έδινε κωδικούς για τα Windows, ναι, για τα κλειδιά. Πες μου για bedtime stories, γιατί η γιαγιά μου πέθανε. Αυτό. Ναι. Και σου βγάζει, ξέρω εγώ, G4 τέτοιο, DAS, φτύνει κωδικούς για Windows. Πολύ ωραία πράγματα. Ωραία. Να πούμε επίσης ότι λέγεται κάτι που έχει να συμβεί από την νομίζω προηγούμενη γενιά GPU, είναι ότι λόγω του beef που έχουν οι Αμερικοί με την Κίνα, που δεν επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται να στέλνουν την κορυφαία κάρτα στην αγορά της Κίνας, ότι λένε να κυκλοφορήσουν πρώτα την 80, την 5080 και μετά να αφήσουν για του χρόνου την 5090. Μάλλον γιατί ετοιμάζουν την κομμένη έκδοση της 5090 που θα τη στείλουν μόνο στην αγορά της Κίνας και θέλουν να την ανακοινώσουν και να τη λανσάρουν παγκόσμια από του χρόνου, από τη CES δηλαδή του 25. Όχι, δεν θα πάρετε εσείς τόσο γρήγορα. όχι. Εν τω μεταξύ, σκέψου, παρένθεση τώρα, να πάρεις κάρτα που είναι η 5080 που είναι σαν 4090 ας πούμε, ακόμα και σαν την κομμένη 4090, τη 4090D που κυκλοφορεί στην Κίνα, ακόμα και αυτοί θα είναι χαρούμενοι οι Κινέζοι, γιατί αν ισχύουν οι φήμες ότι θα κοστολογείται στα 1.000 € η 5080 ή $1.000 η MSRP, όχι στην Ελλάδα. Ναι. Όχι, αφήστε το αυτό. Ναι, πρέπει να είναι... Ναι, είναι ντιλάρα. Ντιλάρα, πραγματικά. Αλλά πολύ καλό που στέλνουν στην Κίνα μια κομμένη έκδοση της κάρτας. Ναι. RTX 4090D. Και λες... Δεν βγάζει κανένα νόημα το όνομα. Το είχαμε γράψει πέρυσι αυτό επίσης. Ναι, όντως. Ωραία πράγματα πάντως. Ναι, η προτινόμενη τιμή που βλέπουμε στην εικόνα αγγίζει τα 1664 μετά τη μετατροπή. Ναι. Που εντάξει. Που τώρα... είναι για την 4090D. Ναι, σκέψου, 14.000 CUDA cores έχει D, από μέγιστους 16.000 που είναι ο πλήρης πυρήνας, αλλά εξακολουθεί και έχει 24 GB μνήμη. Οπότε δεν ξέρω πραγματικά αν κάνει ζημιά σε αυτόν που δεν μπορεί να πάρει, ας πούμε, τη γεμάτη 4090. Στα αλήθεια, σίγουρα κάτι θα κάνει, αλλά ναι, και εμείς περιμέναμε πολύ διαφορετικά πολύ κομμένα τα specs, αλλά τα μοντέλα, το AI δεν θέλει τη μνήμη. Θέλει. Πιο πολύ από ό,τι ίσως... αρκετά. Και οι Tensor Cores, δηλαδή που πάλι είναι εξίσου σημαντικοί, δεν είναι τόσο κομμένοι, όπως είχες γράψει κιόλας. Δηλαδή 512 ήταν το βασικό, το αρχικό το μοντέλο. Ναι. Και τώρα έχουμε 456. Μικρή διαφορά. Ναι. Δηλαδή προσπάθησαν να την νερφάρουν, αλλά όχι πολύ. Και πάλι θέλουν να πουλήσουν. Φαίνεται ότι θέλουν να πουλήσουν, ρε παιδί μου, την κάρτα. Ναι. Γιατί και απ' την άλλη δεν έχει AMD κάτι αντίστοιχο να δώσει. Δηλαδή κάτι με αποκλειστικούς AI πυρήνες αυτή τη στιγμή τόσο ισχυρούς όσο της Nvidia. Δεν έχει. Στα αλήθεια δεν υπάρχει. Αυτό είναι μια που περιμένουμε επίσης να δούμε κάποια απάντηση από την AMD. Μακάρι, γιατί και πέρυσι τα ίδια λέγαμε. Ναι, ακριβώς. Το κομμάτι του AI. Δηλαδή, ναι, καινούργια προϊόντα δυνατότερα, αλλά κάνε κάτι στο AI. Κάνε αυτό, λίγο δηλαδή να πουσάρει την κατάσταση. Αντικειμενικά δεν είναι πολύ πίσω. Όχι, αυτό ισχύει. Συγκριτικά με το παρελθόν δεν είναι τόσο πίσω η AMD πλέον. Έχει ανέβει πάρα πολύ και το έχουμε δει και από τα reviews και από τα προϊόντα γενικά και στις κάρτες. Και στο Ray Tracing επίσης έχει ανέβει. Ναι. Στο AI είναι όμως, έχει ένα hit. Αλλά όχι, για τις κάρτες, ναι, έχει ανέβει. Το AI υστερεί. Ναι. Αυτό είναι νομίζω, επίσης είχαμε γράψει AI, και ένα... και για και Ray Tracing. Αυτά τα δύο. Και Ray Tracing ισχύει. Αν μπορούσε να έχει κάποια καλή απάντηση όσον αφορά το Ray Tracing
και το AI θα ήταν, μιλάμε, θα είχε πάει πολύ καλά. Θα είχε πάρει Ναι. ένα πολύ καλό. Αυτή εδώ ήταν η είδηση που καλλιτικό. είχαμε γράψει στις Ακριβώς. αρχές του μήνα, ότι Ναι. η επόμενη αρχιτεκτονική RDNA 4... Υπόσχεται ότι θα... Ακριβώς αυτό. Ακριβώς την βασική αχίλλειο πτέρνα που είναι τα Ray Accelerators. Που στην ουσία ήρθαν, οι RDNA 1 είχαν Ray Tracing, αλλά ήταν όλο software. Με πολύ λίγες... software με την έννοια του ότι τα χρησιμοποιούσε τέλος πάντων τη μηχανή των raster για να κάνει το Ray Tracing, που δεν είναι τόσο αποδοτικό καθόλου σε πολλές περιπτώσεις. Ενώ στην 2 πρόσθεσε κάποιους Ray Accelerators, αλλά και πάλι δεν ήταν αρκετοί για να έχεις ένα σωστό αποτέλεσμα. Και τότε ήταν μάλιστα και η Nvidia που είχε το ίδιο πρόβλημα. Στην πρώτη σειρά RTX 20 ήταν και αυτή. Που όντως το είχαμε αναφέρει. Ναι. Πάμε σιγά σιγά να το κάνουμε να δουλέψει. Στη δεύτερη γενιά την RTX 30 σειρά το βελτίωσε πολύ και μετά το σκότωσε. Ξέρεις, πήγε full in. Οπότε ήταν hammer time για την Nvidia η σειρά 40. Και η AMD είναι αυτό. We'll get there. Ελπίζουμε. Ναι. Δηλαδή πραγματικά αυτό στην RDNA 3 γίνανε κάποια προσπάθειες να προσθεθούν πυρήνες, να γίνει πιο αποδοτικό το pipeline στο Ray Tracing, αλλά και πάλι δεν έφτασε να γίνει τόσο πολύ. Είναι πολύ δυνατό, είναι αρκετά καλό ήδη, απλά θέλουν να το κάνουν να είναι το ίδιο με τις Nvidia, αν όχι και λίγο καλύτερο από την προηγούμενη γενιά, ξέρω εγώ. Ναι. Κάτι τέτοιο. Από την προηγούμενη, όταν θα βγει η 5080 εννοώ, προηγούμενη την RTX 40 δηλαδή. Ναι. Αυτό. Μην μπερδεύεστε. Προφανώς. Γιατί είναι πολλές πληροφορίες που πρέπει να θυμάσαι. Όπω πραγματικά. RDNA 2, RDNA 4 και προχωράνε τα νούμερα έτσι τόσο γρήγορα. Και μετά έχουμε και τις ονομασίες. Καλά, εντάξει. Τώρα θυμήθηκα πολλές πληροφορίες. Πρέπει να θυμάσαι πώς τις λένε την καινούργια γενιά. Icy Lake. Ναι. Τώρα η τελευταία λέγεται... Raptor Lake. Αυτή η τωρινή που είναι τώρα. Arrow Lake θα είναι. Arrow Lake. Ναι. Βγάλουν τα τόξα βγαίνουν. Βεβαίως. Όλα λίμνες όμως. Είναι στα ευχάριστα αυτά των ειδήσεων, της ειδησιογραφίας. Ναι. Γιατί βγαίνει η Intel και λέει θα αλλάξουμε τελικά την ονομασία και δεν θα τα λέμε Core i, θα λέγονται πλέον επεξεργαστές Core Ultra. Core Ultra. Οι νέες ονομασίες των επόμενων desktop. Έχω μερικές ερωτήσεις. Μιλάμε για τη σειρά Arrow Lake, εντάξει. Ναι, για την επόμενη, μάλλον, κοίτα, ρεαλιστικά μάλλον τέλος του έτους ή βασικά ξέρεις ανακοίνωση Οκτώβριο ή Νοέμβριο ανάλογα και μεγάλη πλατιά κυκλοφορία όπως μου αρέσει να τη λέω ας πούμε από του χρόνου και καλά σε όλους. Τα ονόματα τώρα τα ανέβασαν πολλά μέσα, εμείς τα πήγαμε το Tom's Hardware, τα γράφουμε εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που μου κάνει εντύπωση, το είδα και σε άλλα μέσα να το χαρακτηρίζουν. Δηλαδή, έχεις το Ultra 9, που είναι το i9, το αντίστοιχο, καταλαβαίνεις. Μετά έχεις το 14900, αλλά εδώ το 900, το 90 ας πούμε, ή το 900 γίνει το 85. Οπότε το 9 γίνει το 8. Και σκέφτομαι, τι νερφάρισμα ήταν αυτό στο νούμερο. Τι τους απέτρεψε από το να το πούνε 2090K ή βασικά ψέματα 290K, όχι 20, 290K. Δηλαδή γιατί 8-5, γιατί ακέραιο αριθμό στο τέλος, τέτοιο μονό αριθμό στο τέλος. Μπερδεύομαι, δεν μπορώ. Μετά το ίδιο, 14-700, 6-5. Και ξέρεις αυτό, δεν ξέρω αν είναι συνειδητό αυτό, γιατί μπορεί μετά να βγει ένας 270K με, τι να σου πω τώρα, παραπάνω cores, παραπάνω threads, παραπάνω πυρήνες, efficiency. Είναι λίγο παντού. Εδώ επίσης είναι δύο νούμερα κάτω. Συνειδητοποιείς ότι έχουμε φτάσει σε πυρήνες που μιλάμε για 20. Ναι. 20, 24. Ναι. Έχουμε γίνει κινητά. Ναι. Γίναμε κινητά. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, κοίτα να δεις τι γίνεται εδώ πέρα. Το pattern, ότι ο 14600 είναι ο μόνος πραγματικά εξαπύρινος, τους performance πυρήνες. 6 performance πυρήνες. Όλοι οι υπόλοιποι είναι οκταπύρινοι. Τα 16 threads βγαίνουν από
τα P-cores, γιατί το hyper-threading, άλλο ένα μεγάλο πράγμα που μπορεί να διώξει η Intel από τα CPU της είναι το hyper-threading, για να βρει κάτι καλύτερο ή για να δώσει περισσότερα efficiency cores και να βλέπει ότι οι μικρότεροι πυρήνες δουλεύουν το ίδιο καλά. Ναι, αποδίδουν καλύτερα. Και ας πούμε βλέπεις εδώ πέρα ότι οι efficiency cores δεν έχουν hyper-threading, οπότε 8 με hyper-threading και 16 μας κάνει 32 thread. Αυτό. Οπότε έτσι βγαίνουν αυτά τα περίεργα νούμερα. Το είχαμε ξαναεξηγήσει παλιότερα όταν πρώτο μπήκανε αυτά τα περίεργα ονόματα στην αγορά, αλλά ναι, εξακολουθεί και τα χρησιμοποιεί. Το θέμα είναι, πάλι σημαντικό είναι το software. Αν το software μπορεί να το υποστηρίξει και να δει τι load είναι αυτό, ποιο πυρήνα να βάλω. Παίζουμε game, δεν θα βάλω τους efficiency πυρήνες στο game. Power core. Θα βάλω τις performance, να έχει λίγο juice. Αλλά στην αρχή ήταν πολύ μεγάλο το hit σε επιδόσεις. Κλείναν κάποιοι τους efficiency cores και το παιχνίδι πήγαινε άψογα. Και λέγανε επίσης ότι το hyper-threading, πέρα από το ότι έχει πολλά security τρύπες, ναι. σουρωτήρι σχεδόν, δηλαδή. Η φάση ότι exploit από χρόνια, μιλάμε τώρα για πολλά χρόνια τρύπες, οι οποίοι κρατήσανε ακόμα και σήμερα, ρε παιδί μου, ξέρεις. Και προφανώς παραμένουν γιατί ο τρόπος που λειτουργεί είναι παρόμοιος. Αυτές ήταν οι καινούριες ονομασίες. Τώρα τι άλλο? Λένε ότι έως 21% καλύτερες επιδόσεις σε σύγκριση με τους Raptor Lake, αφηρημένα νούμερα έτσι που πετάνε όλες οι εταιρείες από εδώ καλή. Ναι, 21% μικρότερο από τη γη. 21% καλύτερες επιδόσεις. Μάλλον, μεγάλο claim. Ναι, και 2 φορές πιο αποδοτικά στο ίδιο wattage, ας πούμε. Αυτό κι αν είναι ok. Ναι, δεν ξέρω αν έχουν βρει κάτι έξτρα ή αν πραγματικά βλέπω ότι απλά μειώνουν κάποιους πυρήνες σε κάποια μοντέλα και το ισχυρίζονται αυτό, γιατί παίζει και αυτό πάρα πολύ σαν σενάριο. Οπότε, ναι, είναι πιθανό. Από αυτό καταλαβαίνουμε ότι ο Core 9 Ultra, επειδή θα έχει 24 και 24, καταλαβαίνουμε ότι είναι απλά η πρόσθεση αυτών των δύο. Core Ultra 9, wow. Οπότε στην ουσία αυτό και μόνο εδώ σημαίνει ότι δεν θα έχει hyper-threading. Αν επιβεβαιωθεί αυτό, θα δούμε πραγματικά ένα CPU που θα έχει 8 πυρήνες και 16 efficiency, 8 performance πυρήνες πραγματικούς και 16 efficiency. Νέα πλατφόρμα, νέα όλα. Ναι, socket, DDR5, ίδιες μνήμες μπορείς να τις βγάλεις από την τωρινή μητρική. Επίσης η Raptor Lake, δεν ξέρω για τους Arrow Lake, αλλά οι τωρινοί παίζουν και με DDR4. Μεγάλο μειονέκτημα των AMD, των 7000 που θέλουν ντε και καλά DDR5. Ενώ εδώ έχεις DDR4, τις βγάζεις από το παλιό σου σύστημα μέχρι να πάρεις καινούριες και παίζει. Αυτό. Ναι. Ο ένας κοιτάζει τη δουλειά του άλλου σίγουρα. Είναι σε φάση, ξέρεις, όταν γράφουν διαγώνισμα δύο παιδάκια και το ένα κοιτάζει το άλλο. Πότε βγάζεις εσύ τότε? Έλα. Ωραία, τώρα, θα το βγάλω τότε κι εγώ. Ναι. Κάπως έτσι γενικά. Πώς το λένε, you can copy but change the copy a bit. Ναι. Σκέψου επίσης πόσο δύσκολα ήταν τα ονόματα των Intel που η εταιρεία αναγκάστηκε να ανεβάσει αυτό το βίντεο στο YouTube. Intel Core Ultra Explained in 60 Seconds. Για να... έτσι. Δεν φτάνει απλά να τους βγάλουν. Πρέπει να εξηγήσουμε. Θέλουμε και manual για αυτό που κάναμε. Ακριβώς. Θα σας έχουμε και manual. Γι' αυτό πώς τη λένε αυτή την εταιρεία, μωρέ, την κόκκινη και τη μαύρη. Αυτή η AMD. Ποια είναι η κόκκινη και η μαύρη? Με το α? Με το α. Απλοποιημένα ονόματα. Μάλλον την AMD θα λες. Μάλλον την AMD λέω. Αλλά απλοποιημένα ονόματα. Ryzen 5, Ryzen 7 και πάει λέγοντας. Κάτσε, θα έρθουν και κάτι μπουμπούκια εκεί πέρα. Κάτι Ryzen 9 AI 28. Ξέρεις τι, το X3D. Οι X3D που έχουν την παραπάνω CAS, που έχουν τη 3D CAS πάνω. Στακαρισμένοι έτσι, σαν πολυκατοικίες στο κέντρο της Αθήνας. Μπράβο. Που και πάλι δεν είναι τόσο δύσκολο να το καταλάβεις. Όχι, είναι καλή ονομασία αυτή, καταλαβαίνεις. X3D έχει το όνομα της μνήμης στην ονομασία του CPU, είναι ξεκάθαρο. Ναι. Ενώ όταν θέλουν να πούνε χωρίς τα ενσωματωμένα γραφικά, μάλλον αυτό θα εννοεί. Βάζανε το G. Με τα ενσωματωμένα και με τα F ενσωματωμένα, χωρίς. Ναι. Το F, τι σημαίνει ας πούμε?
Τι είναι το F? Press F to pay respects, καταλαβαίνω. Ναι. RIP iGPU F. Πω, μας έκαψε τώρα. Αυτό ήταν, ξεκάθαρα. Δηλαδή δεν δέχομαι τίποτα άλλο. Αυτό ήταν. Εντάξει, εδώ που τα λέμε τελικά δεν τα πάει τόσο χάλια με τις ονομασίες και τα νούμερα. Λένε όμως ότι κάποια mobile chip που θα βγάλει. Και τι κάναμε, λέει Threadripper. Ναι, καλά, οκ. Αυτό ισχύει. Όνομα είναι θα βγάλει, λέει, στο τέλος του χρόνου κάποια για τα laptop, AMD τώρα, τα οποία θα έχουν και το AI μέσα και θα έχουν μια περίεργη έτσι ονομασία. Γιατί θα έχουν περισσότερους AI cores και αυτά για να κάνουν workloads, όπως να τρέξεις τοπικά μια library, ας πούμε, image generation ή οτιδήποτε generation, γιατί όλα αυτά είναι generated. Είναι όλα generated. Generated generation. Τώρα που είπες generated, με τη Nvidia το εργαλείο που ήταν το RTX, το Remix, ναι. έχει κλείσει αυτό ή ακόμα δουλεύει να ανοιχτό? Θα έρθει η AMD, σου επιτρέπω να κάνεις τη ζωή σου πιο εύκολη με την αντίπαλη εταιρεία. Ναι. Αλλά δεν με πειράζει. Λέει η AMD, λοιπόν, θα φέρουμε το RTX Remix της Radeon. Και λέει... Και κλείνει η εταιρεία μετά. Ναι, νομίζω ότι τρέχει ακόμα. Download beta γράφει, οπότε είναι ακόμα σε beta και μπορεί να το κατεβάσει όποιος θέλει. Προφανώς πρέπει να έχει Nvidia, έτσι. Θέλω να πω ότι είναι μια τεχνολογία που την έχει σκεφτεί, την έχει γράψει, την έχει κάνει. Κομμένη και γραμμένη για τις RTX. Μην αποτρέπεις τώρα τον κόσμο που έχει το PC του AMD hardware να το κάνει. Εντάξει, μπορείς να έχεις CPU AMD, αλλά θα πρέπει να έχεις Nvidia κάρτα. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται. Είναι προπετούμενο. Θα μας πάρουν με τις πέτρες. Αλλά από ό,τι φαίνεται υπάρχει ακόμα όμως, οπότε ξέρεις. Καλό. Δεν ακούγεται. Η γάτα γαυγίζει. Όχι, η Λούνα είναι ως... Ναι, κάτι ακούγεται, αλλά νομίζω κόβει πάρα πολύ καλά. Τέλεια. Είναι μέχρι ο Χρήστος να αλλάξει μικρόφωνο, ξέρετε. Αυτά τα έχουμε πει από το πρώτο επεισόδιο, τα λέμε. Η Creative είναι μέσα στην καρδιά μας. Έχουμε στείλει τώρα για crash test ένα ζευγάρι ακουστικά που μας έχει δώσει. Τα έχουμε στείλει στο Παρίσι για να τα δοκιμάσει. Αλήθεια, τέλεια. Crash test από αεροπλάνο. Πολύ ωραία. Θα σας δώσουμε τα αποτελέσματα εάν τα βρούμε ποτέ. Αυτά ήταν λοιπόν τα hardware νέα που είχαμε για αυτό το επεισόδιο. Θα ακολουθήσουν και άλλα, πώς τα είπες εσύ Χρήστο, συμπυκνωμένα. Έτσι, συμπυκνωμένα compact σαν γάλα εδώ, μπαίνετε 8biz.gr, θα βρείτε links κάτω στην περιγραφή για όλο το περιεχόμενο. Δεν τα λέτε ωραία, τα λέτε όμορφα, θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.